Σκέτα μακαρόνια με ψωμί. Μακαρόνια με σάλτσα, ρε. Μακαρόνια, σάλτσα και ψωμί. Ντομάτα. Τι σάλτσα. Ντομάτα, σάλτσα. Κέτσαπ. Α, οκ. Σάλτσα Α, ντομάτας οκ. ρε μαλάκα, τι κέτσαπ ρε. Τι κέτσαπ. Ω, τι κέτσαπ, ρε μαλάκα. Εντάξει, δεν είμαι τόσο περίεργος. Έλα και εσύ εδώ. Καλά και ούτε φαντάσου να το κάνουν δε Γιώργο. Φαντάσου να σε Πόσο βιάζω. χαρούμενοι θα είμαστε όλοι μας, ξέρω. Πόσο χαρούμενος να σε βιάζω. How deep is your love? Make me harder. Oh, Ένα μέτσα είναι σάμα. how deep is your love? Ένα μέτσα είναι σάμα. Όταν σε γνώρισα το καλοκαίρι. Το έκανε! Το έκανε ρε. Το κόινο μου.